και με τα κριτήρια ισοβαθμίας που είναι ο νικητής, θα παρακαλούσουμε τον κύριο Καστούλη Αθανάσιο, διευθυντή του Γυμνασίου του Λασάλ, να έρθει για την απονομή. Και αν θέλει να σας πει και δύο λόγια. Μέχρι που θα έρθει ο κύριος Καστούλης, να πούμε ότι στην πρώτη θέση σε ισοβάθμισαν το Κολέγιο Ανατόλια και το 4ο Γυμνάσιο Νεάπολης. Στην τρίτη θέση είχαμε πολλαπλή ισοβαθμιά. Εδώ την τρίτη θέση κατέλαβε το Εκπαιδευτήρια Μανδουλίδη με μικρή διαφορά στις ισοβαθμίες από το πρώτο Πανοράματος και το 5ο Γυμνάσιο Νεάπολης. Κύριε Καστούλη, θέλετε δύο λόγια. Θερμά συγχαρητήρια σε όλους τους συμμετέχοντες και αυτούς που διοργάνωσαν, ιδιαίτερα σε αυτούς που το πρόθεσαν. Ωραία. Το κολέγιο, ευχαριστούμε πολύ. Το Κολέγιο Ανατόλια, όπου ήταν οι πρωταθλητές των γυμνασίων, το 4ο Γυμνάσιο Νεάπολης μετά, να ετοιμάζεται. Μπράβο! Το 4ο Γυμνάσιο Νεάπολης. Το 10ο Γυμνάσιο των Εκπαιδευτηρίων Μαντουλίδη. Αναλυτικά οι βαθμολογίες έχουν αναρτηθεί έξω, θα μπορείτε να τις δείτε και στα σκακιστικές ιστοσελίδες και της Ένωσης, Σκακιστικό Σωματείο Θεσσαλονίκης Χαλκιδικής. Συγχαρητήρια. Οι τρεις ομάδες, παιδιά, εσείς που είστε εδώ πάνω και οι πιθανόν κάποιοι άλλοι από τους συμμαθητές σας, θα εκπροσωπήσετε και την Θεσσαλονίκη Χαλκιδική στους τελικούς αγώνες γυμνασίων που θα γίνουν 27 έως 29 Απριλίου στην Ερέτρια, στην Έρβια. Και πιστεύω να μας εκπροσωπήσετε επάξια εκεί. Όπως είπαμε, ακολούθησε το πρώτο Πανοράματος, το 5ο Νεάπολης. Στην έκτη θέση ήταν το 2ο Γυμνάσιο Μίκρας, το πρώτο Άνω Τούμπας, το 3ο Νεάπολης, τα Εκπαιδευτήρια Βασιλιάδης, το 2ο Πρώτο Γραμματικό Γυμνάσιο, το 2ο Σταυρούπολος, το 3ο Σκαιών, το Γυμνάσιο Νικήτης, που ήρθατε πολύ μακριά και μπράβο παιδιά και καλό δρόμο να έχετε, καλή επιστροφή, το 1ο Λεοκάστρο, το πρώτο πειραματικό γυμνάσιο δεύτερη ομάδα, το 1ο Καλαμαγιάς, το 6ο Ευόσμιο και του Κολεγίου Δελασσάλ. Ευχαριστούμε λοιπόν σε όλους.